Το σκέφτηκα. Ναι, πάμε και εδώ. Το έκανα ελληνικό, δεν πειράζει. Τι το πρίμω, Νάσα. Πάντα αφού πάνω, θα πάντα πληρώνω. Πάντα αφού πάνω. Και τα πάντα πληρώνω. Το λέγαμε στο λέγαμε στο λέγαμε. Αλλά τα λαμπάκια γαμάνε. Τα λαμπάκια είναι. Τα λαμπάκια. Ορίστε, ορίστε. Αυτό πώς το κάνεις? Μήπως είναι ογλόλιο. Τι ωραία πράγματα, μπράβο. Καλά. Σούπερ είσαι. Βέβαια, τι. Καλή και αστέρα. Τι παρέμβαστε. Κάτσε και στα δύο. Σε γεμίσουμε σε εδώ. Παιδιά, θέλω μια μεγάλη φωτογραφία να βγείτε όλοι μαζί. Θα Τέρμα. κάνουμε τσέπες, ρε. Εδώ πέρα γράψει ο Λακάρας μπροστά έτσι. Όχι εδώ, εδώ Νάσα. Νάσα. Δεν έχουμε μεγάλα. Πού τέτοιο. Γράψει ο Λακάρας. Έτσι. Κάνουν και λοχαβού. Ένα χάρη. Κάνε μια φωτογραφία. Βέβαια, πώς θα το Πάτε κάνεις. τι σου είπε. Παράστα. Όχι, ρε σιγά. Όχι, είναι τέτοια ψωφιά. Όχι. Αυτή είναι εδώ το νιώθει. Σου γιάνει σφάκι να έλα, η Νάσα, έλα. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Αυτό θα μείνει στην ιστορία. Όχι, φέρα το κάνω και ένα τέτοιο. Άνοιξε λίγο, άνοιξε. Μαζί μια, κάτσε. Μας βγάλει το ζύμι. Μας βγάλει μαμάς τώρα μια φωτογραφία. Όλοι μαζί. Εγώ να σας βγάλω. Θα τα καταφέρω. Να μας βγάλει ο Κωστάρας. Τους παίρνουν για τη δουλειά. Εσύ τι θα έλεγες να πω. Τον έκανα ομάδα έψιμο. Μόνο εκείνο πατάς. Πανάθε μάσε. Έτσι. Πανάθε μάσε. Ο Νουνός, είδες ο Νουνός. Γράψε και τον Νάσα, αν να ακούς τον αφέντη. Νάσα. Μπράβο, παραδέχομαι. Αυτό έχει παντάρει στο λαμπάκι. Έλα να βγούμε όλοι μαζί, ελάτε να βγούμε όλοι μαζί, ελάτε. Στηθείτε. Έλα όλοι μαζί. Θα καταφέρετε. Α, να, ο Κώστας θα σας κάνει. Εγώ βίντεο τραβάω, θες τράβα μια φωτογραφία. Βίντεο τραβάω, τράβα μια φωτογραφία. Θα τα καταφέρω όμως, πες τα. Πού λες βάλε. Όχι εσύ. Ένα, τους πάρει όλους. Είσαστε όλοι. Όλοι παρόντες. Ο Λακάρας. Περίμενα να σας βγάλω και εγώ μια φωτογραφία. Πώς θα βγάλει και εσύ με την